Στην περιγραφή είναι ο Χρήστος Σωτηρακόπουλος. Μαζί μου σήμερα θα βρίσκεται και ο Γιώργος Θαναηλάκης. Γεια σου Χρήστο! Έχουμε όλη αγωνία για το πώς θα παίξουν οι δύο αντίπαλοι. Τώρα ο εθνικός ύμνος παίζεται με μεγάλο σθένος. Λοιπόν, οι παίκτες τραγουδούν τον εθνικό ύμνο. Τώρα βλέπουμε το αρχικό σχήμα των δύο ομάδων. Τέλος τα ψέματα. Κώστας Σταφυλίδης. Όμορφες πάσες. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Περνά την μπάλα πάνω από την άμυνα. Έξυπνα πάει για το κέντρο της άμυνας. Και η μπάλα θα περάσει. Αλλά δεν είναι κανένας εκεί. Κάνει τη μακρινή παλιά. Πάει μόνος του. Τα πράγματα γίνονταν πολύ επικίνδυνα εκεί με αυτή την παλιά. Αλλά η έγκαιρη επέμβασή του απομάκρυνε την δύσκολη κατάσταση. Μου φάνηκε φάουλ αυτό. Και ναι, πράγματι το δίνει ο διαιτητής. Είναι μια μεγάλη ευκαιρία. Δεν σκοράρει με φάουλ από τόσο μακριά, οπότε ίσως να εξετάσει και τις άλλες επιλογές που έχει. Μήτρογλου. Το εκτέλεσε με πολύ φάλτσο. Αν και την έστειλε προς το τέρμα και ανάγκασε τον γκολκίπερ να αντιδράσει, από τέτοια απόσταση θα έπρεπε να είχε κάνει κάτι καλύτερο. Μάλλον ψάχνει για κάποιο συμπαίχτη του εδώ. Εδώ έκαναν μια πολύ καλή ευκαιρία. Φανταστική η κάθετη παλιά που του έβγαλε. Παρά την απόσταση που τους χώριζε, κατάφερε και τον βρήκε με μεγάλη ακρίβεια. Λίγο έλειψε. Αναμφίβολα όλη η ομάδα έχει στηθεί γύρω από αυτόν. Δεν θα ήταν υπερβολή να πούμε ότι είναι μια ομάδα μόνος του. Σηκώνει πολύ ψηλά την μπάλα. Και η μπάλα είναι γκολ. Ωραία ενέργεια για την Ελλάδα. Ο Μήτρογλου δεν λέει ποτέ όχι σε κάτι τέτοια. Η assist που του έβγαλε ο συμπαίκτης του ήταν πραγματικά κίνδυνος θάνατος. Το μόνο που έπρεπε να κάνει ο ίδιος ήταν να την κοντρολάρει και να σκοράρει.
1-0 είναι πλέον γεγονός. Για να δούμε και τη συνέχεια. Αν και ελέγχουν πλέον το ρυθμό του αγώνα, θα πρέπει να παραμείνουν συγκεντρωμένοι και ουσιαστικοί στο παιχνίδι τους. Μία μακρινή παλιά μπροστά. Ο παίκτης έκανε μια καλή κούρσα, αλλά τελικά δεν τα κατάφερε. Με πολύ καλό timing κατάφερε να μπει στη φάση και να κόψει. Πολύ καλό το passing game εδώ. Τζέκο. Σιρτή, κάθετη παλιά. Κάνει έξυπνη κίνηση δίνοντας ύψος στην μπάλα. Προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Την περνάει ανάμεσά τους. Κώστας Σταφυλίδης. Θα ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες του. Στέλνει μακριά την μπάλα. Θα τη στείλει στα μετώπισθεν για να ξεκινήσει μια νέα επίθεση. Αυτές οι πάσες είναι χάρμα οφθαλμών. Κάνει μια μακρινή ψηλή παλιά. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Μήτρογλου παίρνει ωραία πάσα από τον συμπαίκτη του. Και με αυτό θα γλιτώσουν από άμεσο κίνδυνο. Ο διαιτητής στέλνει τις δύο ομάδες στα αποδυτήρια. Έπαιξαν πολύ ωραίο ποδόσφαιρο, προηγήθηκαν και οι οπαδοί τους χαίρονται με την απόδοση της ομάδας. Θα προσπαθήσουν στο δεύτερο μέρος να κρατήσουν την ίδια ένταση στο παιχνίδι τους. Το παιχνίδι είναι 1-0 μέχρι στιγμής. Για να δούμε τι θα δούμε στο δεύτερο ημίχρονο. Μόλις ξεκίνησε το δεύτερο 45 λεπτό. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Θα εκμεταλλευτεί κανείς αυτή την έξυπνη πάσα. Απομακρύνουν την μπάλα. Πάει να ανοίξει την αντίπαλη άμυνα. Καλή επινόηση. Για να δούμε. Ναι, είναι γκολ. Απίστευτο! Πλέον αρχίζουν να τους χάνουν οι αντίπαλοι. Θέλει προσοχή εδώ. Φανταστικό τελείωμα με ένα απίστευτο βολέ. Αυτό το τελείωμα είναι πράγματι άξιο θαυμασμού. Από τα πιο όμορφα γκολ που έχουμε δει τελευταία, με απευθεία σουτ στον αέρα. Μάλιστα, έχουν βάλει δύο χωρίς να δεκτούν κανένα. Το 1-0 ήταν αρκετά έθραυστο. Τώρα σίγουρα νιώθουν πιο ασφαλείς. Και η πίεση σαφώς μεγαλώνει για τους αντιπάλους. Η μπάλα στον άξονα. Τζέκο! Έβαλε πολύ ωραία το σώμα του και βρήκε σωστά αυτή τη διαγώνια σέντρα. Αλλά το αποτέλεσμα δεν τον δικαίωσε τελικά. Ξέρουμε πόσο δύσκολο είναι να ολοκληρώσεις φάσεις σαν κι αυτή, όταν δηλαδή η μπάλα έρχεται από πίσω και όχι από το πλάι. Οπότε το αξίζουνε μπράβο που το δοκίμασε από τέτοια θέση. Αν έμπαινε, σίγουρα θα ήταν ένα πολύ θεαματικό γκολ. Κάνει τη χαμηλή πάσα. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Ο παίκτης έκανε μια όμορφη κούρσα προς την μπάλα, αλλά μάλλον δεν είχε αρκετές δυνάμεις για να βγάλει και το σούτ. Τη στέλνει μακριά. Για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Σιρτή, κάθετη παλιά. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Καλά το πήγε μέχρι ένα σημείο, αλλά τελικά τα έκανε θάλασσα. Συνεχίζει μόνος. Πάει να ανοίξει την αντίπαλη άμυνα. Προσπαθεί να τρυπήσει την αντίπαλη άμυνα. Έκοψε την πάσα. Διώχνει όπως την μπάλα. Επιχειρεί μια βαθιά ψιλοκρεμαστή παλιά. Σηκώθηκε το σημαίακι εδώ.
Οριακά πάντως μάλλον ήταν offside. Μπορεί να πιάστηκε offside αυτή τη φορά, αλλά είναι πεισματάρης ποδοσφαιριστής και 10 φορές που λέει ο λόγος να το βγάλεις offside, την 11η θα στην κάνει τη ζημιά. Υπάρχει δραστηριότητα εκεί στην πλάγια γραμμή, σαν να ετοιμάζεται να γίνει κάποια αλλαγή. Εδώ θα επιχειρήσει τη μακρινή παλιά ο goalkeeper. Η μπάλα περνάει τη γραμμή και είναι πλάγιο. Ο παίκτης βρίσκεται εκεί κοντά στη γραμμή του πλαγίου out, περιμένει να μπει μέσα. Η αλλαγή θα πραγματοποιηθεί εντός ολίγου. Πάει να ανοίξει την αντίπαλη άμυνα. Και είναι έτοιμος να σουτάρει. Σκοράρει! Τώρα πρέπει να πάνε για την ισοφάριση. Για να δούμε. Το έχουν. Εδώ μας έκανε επίδειξη της τεχνικής του, καθώς συντόνισε υπέροχα το σώμα του και σκόραρε ένα πανέμορφο γκολ. Είναι από τις πιο δύσκολες ενέργειες στο ποδόσφαιρο. Και λίγοι είναι αυτοί οι παίκτες που μπορούν να σκοράρουν με τόσο όμορφο τρόπο. Μπράβο στον προπονητή που πίστεψε στον παίκτη του και αυτός του το ανταπέδωσε. Τι να πω εγώ, σίγουρα διάλεξε τον πιο εντυπωσιακό τρόπο για να μπει στο παιχνίδι. Δίνουν συνέχεια στο παιχνίδι. Τώρα το προβάδισμά τους είναι ισχνό. Τώρα ξαναμπήκαν κανονικά στο παιχνίδι και ποιος ξέρει, μπορεί σύντομα να έχουν και άλλη ευκαιρία. Θέλει όμως δουλειά και υπομονή. Πετάει την μπάλα μακριά για να είναι σίγουρος. Πολύ καλή επέμβαση. Θα ανακουφίσει τους συμπαίκτες του, τουλάχιστον προσωρινά. Τώρα πια δεν απομένει παρά ελάχιστος χρόνος στο ρολόι του ρέφερι. Αυτό είναι. Αφού συμβουλεύτηκε το ρολόι του, ο διαιτητής σφυρίζει τη λήξη. Πίεσαν πολύ στο τέλος, αλλά μπράβο και στις δύο ομάδες θα έλεγα για τη συνεχή επιμονή τους. Είναι ανεπίτρεπτο να είσαι τόσο απρόσεκτος στην αρχή όπως έκαναν αυτοί σήμερα. Θα πρέπει να το καταλάβουν αυτό, να το λύσουν αμέσως πριν τους γίνει και κακό συνήθειο. Αυτά για απόψε. Οπότε, πολλές ευχαριστίες και στον Γιώργο Θαναηλάκη. Gave you attention when nobody else was paying.